Ανοιξιάτικο βράδυ, μεγάλο δωμάτιο παλιού σπιτιού. Μια ηλικιωμένη γυναίκα, ντυμένη στα μαύρα, μιλάει σε ένα νέο. Δεν έχουν ανάψει φως. Απ' τα δυο παράθυρα μπαίνει ένα αμήλικτο φεγγαρόφωτο. Ξέχασα να πω ότι η γυναίκα έχει εκδώσει 2-3 ενδιαφέρουσες συλλογές θρησκευτικής πνοής. Λοιπόν, η γυναίκα με τα μαύρα μιλάει στο νέο. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Τι φεγγάρι απόψε. Είναι καλό το φεγγάρι. Δεν θα φαίνεται που ασπρίσαν τα μαλλιά μου. Το φεγγάρι θα κάνει πάλι χρυσά τα μαλλιά μου. Δεν θα καταλάβεις. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Όταν έχει φεγγάρι, μεγαλώνει σκιές μες στο σπίτι. Αόρατα χέρια τραβούν τις κουρτίνες. Ένα δάχτυλο αχνό γράφει στη σκόνη του πιάνου. Λησμονημένα λόγια. Δεν θέλω να τα ακούσω. Σόπα! Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Λίγο πιο κάτω, ως τη μάντρα του Βλάδικου. Ως εκεί που στρίβει ο δρόμος και φαίνεται η πολιτεία, τσιμεντένια και αέρινη, ασβεστομένη με φεγγαρόφωτο, τόσο αδιάφορη και άειλη, τόσο θετική σαν μεταφυσική, που μπορείς επιτέλους να πιστέψεις πως υπάρχεις και δεν υπάρχεις, πως ποτέ δεν υπήρξες, δεν υπήρξε ο χρόνος και η φθορά του. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Θα καθίσουμε λίγο στο πεζούλι, πάνω στο ύψωμα. Και όπως μας φυσάει ο ανοιξιάτικος αέρας, μπορεί να φανταστούμε κιόλας πως θα πετάξουμε. Γιατί πολλές φορές, και τώρα ακόμη, ακούω το θόρυβο του φουστανιού μου σαν το θόρυβο δύο δυνατών φτερών που ανοιγοκλίνουν. Και όταν κλείνεσαι μέσα στον ήχο του πετάγματος, νιώθεις κρουστό το λαιμό σου, τα πλευρά σου, τη σάρκα σου. Και έτσι σφιγμένος, μέσα στους μειώνες του γαλάζιου αγέρα, μέσα στα ρωμαλαία νεύρα του ύψους. Δεν έχει σημασία αν φεύγεις ή αν γυρίζεις. Και ούτε έχει σημασία που ασπρίσαν τα μαλλιά μου. Δεν είναι τούτο η λύπη μου. Η λύπη μου είναι που δεν ασπρίζει και η καρδιά μου. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Το ξέρω πως καθένας μονάχος πορεύεται στον έρωτα. Μονάχος στη δόξα και στο θάνατο. Το ξέρω. Το δοκίμασα. Δεν ωφελεί. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Τούτο το σπίτι στοίχιασε. Με διώχνει. Θέλω να πω, έχει παλιώσει πολύ. Τα καρφιά ξεκολλάνε. Τα κάδρα ρίχνονται σαν να βουτάνε στο κενό. Οι σουβάδες πέφτουν αθόρυβα, όπως πέφτει το καπέλο του πεθαμένου απ' την κρεμάστρα στο σκοτεινό διάδρομο. Όπως πέφτει το μάλινο τριμμένο γάντι της σιωπής απ' τα γόνατά της. Ή όπως πέφτει μια λουρίδα φεγγάρι στην παλιά ξεκυλιασμένη πολυθρόνα. Κάποτε υπήρξε νέα κι αυτή. Όχι η φωτογραφία που κοιτάς με τόση δυσπιστία. Λέω για την πολυθρόνα. Πολύ αναπαυτική. Μπορούσες ώρες ολόκληρες να κάθεσαι και με κλεισμένα μάτια να ονειρεύεσαι ό,τι τύχε. Μια αναμουδιά στρωτή, φνοτισμένη, στυλβωμένη από φεγγάρι,
Πάντα μου είχα μανία με τα μαντίλια. Όχι για να κρατήσω τίποτα δεμένο ή να σκουπίζω τα μάτια μου. Διατήρησα καλή την όρασή μου. Ποτέ μου δεν φόρεσα γυαλιά. Μια απλή ιδιοτροπία τα μαντίλια. Τώρα θα διπλώνω στα 4, στα 8, στα 16, να απασχολώ τα δάχτυλά μου. Και τώρα θυμήθηκα πως έτσι μετρούσα τη μουσική, σαν πήγαινα στο 2. Με μπλε ποδιά και άσπρο γιακά, με 2 ξανθές πλεξούδες. 8, 16, 32, 64, κρατημένη από το χέρι μιας μικρής φίλης μου ροδακινιάς, ολοφός, καιρός λουλούδια. Συγχώρεσέ μου αυτά τα λόγια. Κακή συνήθεια. 32, 64. Και οι δικοί μου στήριζαν μεγάλες ελπίδες στο μουσικό μου τάλαντο. Λοιπόν, σου έλεγα για την Πολυθρόνα. Εδώ κάθισαν άνθρωποι που ονειρεύτηκαν μεγάλα όνειρα. Όπως εσύ, όπως κι εγώ άλλωστε. Και τώρα ξεκουράζονται κάτω από το χώμα, δίχως να ενοχλούνται από τη βροχή, το φεγγάρι. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Θα σταθούμε λιγάκι στην κορφή της μαρμάρινης σκάλας του Αϊνικόλα. Ύστερα εσύ θα κατηφορήσεις και εγώ θα γυρίσω πίσω, έχοντας στο αριστερό πλευρό μου τη ζέστα από το τυχαίο άγγιγμα του σακακιού σου. Και ακόμη μερικά τετράγωνα φώτα από μικρά συνοικιακά παράθυρα. Για αυτή την πάλο φτιάχνω το φεγγάρι που είναι σαν μια μεγάλη συνοδεία σημαίνιων κύκνων. Και δεν φοβάμαι αυτή την έκφραση, γιατί εγώ πολλές ανοιξιάτικες νύχτες συνομίλησα άλλοτε με το Θεό που μου εμφανίστηκε ντυμένο στην αχλή και τη δόξα ενός τέτοιου ελληνόφωτος. Και πολλούς νέους, πιο ωραίους και από σένα ακόμη του εθυσίασα, έτσι λευκή και απρόσιτη να τμίζομαι μες στη λευκή μου φλόγα, στη λευκότητα του ελληνόφωτος, πυρπολημένη από τα αντιφάγα μάτια των αντρών και από τη διστακτική έκσταση των εφήβων, πολιορκημένη από εξαίσια, ηλιοκαμμένα σώματα, άλκημα μέλη, γυμνασμένα στο κολύμπι, στο κουπί, στο στίβο, στο ποδόσφαιρο. Που κανένα πως δεν τα έβλεπα. Μέτωπα, χείλη και λαιμή. Μόνο τα δάχτυλα και μάτια. Στέρνα και μπράτσα και μυρί. Και αλήθεια, δεν τα έβλεπα. Ξέρεις, καμιά φορά θαυμάζοντας, ξεχνάς ότι θαυμάζεις. Σου φτάνει ο θαυμασμός σου. Θεέ μου, τι μάτια πάναστρα. Και ανυψωνόμουν σε μιαν αποθέωση αρνημένων άστρων, γιατί έτσι πολιορκημένη, απ' έξω και από μέσα, άλλος δρόμος δεν μου έμενε παρά μονάχα προς τα πάνω ή προς τα κάτω. Όχι, δεν φτάνει. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Το ξέρω. Η ώρα πια είναι περασμένη. Άφησέ με! Γιατί τόσα χρόνια, μέρες και νύχτες και πορφυρά μεσημέρια έμεινα μόνη, ανένδοτη, μόνη και πάναγνη, ακόμη. Και στη συζυγική μου κλίνη, πάναγνη και μόνη, γράφοντας έντοξους στίχους στα γόνατα του Θεού. Στίχους που σε διαβεβαιώ θα μείνουν σαν λαξευμένοι σε άμεμπτο μάρμαρο. Πέρα από τη ζωή μου και από τη ζωή σου. Πέρα πολύ. Δεν φτάνει. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Τούτο το σπίτι δεν με σηκώνει πια. Δεν αντέχω να το σηκώνω στη ράχη μου. Πρέπει πάντα να προσέχεις, να προσέχεις. Να στεριώνεις αντίχα με τα μεγάλα μπουφέ. Να στεριώνεις το μπουφέ. Με
το πανάρχιο σου καλεί στο τραπέζι. Να βάζεις τον νόμο σου κάτω από το δοκάρι που κρέμασε. Να στεριώνεις τις καρέκλες με τα χέρια σου. Να βάζεις τον νόμο σου κάτω από το δοκάρι που κρέμασε. Και το πιάνο, σαν μαύρο φέρετο κλεισμένο, δεν τολμάζει να τα ανοίξεις. Όλο να προσέχεις, μην πέσουν, μην πέσεις. Δεν αντέχω. Όλο να προσέχεις, μην πέσεις, δεν αντέχω. Αφήσέ με να έρθω μαζί σου. Εδώ, όσο σιγά κι αν περπατήσω μες στην άχνα της βραδιάς, είτε με τις παντούφλες, είτε ξυπόλυτη, κάτι θα τρίξει. Ένα τζάμι ραγίζει ή κάποιος καθρέφτης. Κάποια βήματα ακούγονται. Δεν είναι δικά μου. Έξω, στο δρόμο, μπορεί να μην ακούγονται τούτα τα βήματα. Η μεταμέλεια λένε, φοράει ξυλοπάπουτσα. Βλέπεις, έχω ακόμη διάθεση για παρομοιώσεις. Αυτό μου απόμεινε. Αυτό με βεβαιώνει ακόμη πως δεν λείπω. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Φορές, την ώρα που βραδιάζει, έχω την αίσθηση πως έξω από τα παράθυρα περνάει ο αρκουδιάρης με τη βαριά γριά του αρκούδα, με το μαλλί της όλο αγκάθια και τριβόλια, σηκώνοντας σκόνη στο συνοικιακό δρόμο. Ένα ερημικό σύννεφο σκόνη που θυμιάζει το σούρουπο. Και τα παιδιά έχουν γυρίσει σπίτια τους για το δείπνο και δεν τα αφήνουν πια να βγουν έξω. Μόλο που πίσω από τους τοίχους μαντεύουνε το περπάτημα της γριάς αρκούδας. Και η αρκούδα, κουρασμένη, πορεύεται μες στη σοφία της μοναξιάς της, μη ξέροντας για πού και γιατί. Έχει βαρύνει. Δεν μπορεί πια να χορεύει στα πισινά της πόδια. Δεν μπορεί να φοράει τη δαντελένια σκουφίτσα της, να διασκεδάζει τα παιδιά, τους αργόσχολους, τους απαιτητικούς. Και το μόνο που θέλει είναι να πλαγιάσει στο χώμα, αφήνοντας να την πατάνε στην κοιλιά, παίζοντας έτσι το τελευταίο παιχνίδι της, δείχνοντας την τρομερή της δύναμη για παραίτηση, την ανυπακοή της στα συμφέροντα των άλλων, στους κρίκους των χιλιών της, στην ανάγκη των δοντιών της, την ανυπακοή της στον πόνο και στη ζωή. Με τη σίγουρη συμμαχία του θανάτου, έστω ενός αργού θανάτου. Την τελική της ανυπακοή στο θάνατο, με τη συνέχεια και τη γνώση για ζωή, πανηφοράει με γνώση και με πράξη πάνω από τη σκλαβιά της. Μα ποιος μπορεί να παίξει ως το τέλος αυτό το παιχνίδι? Και η αρκούδα σηκώνεται πάλι και πορεύεται, υπακούοντας το λουρί της, στους κρίκους της, στα δόντια της, χαμογελώντας με τα σκισμένα χείλη της τις πενταροδεκάρες που της ρίχνουνε τα ωραία και ανυποψία στα παιδιά. Ωραία ακριβώς γιατί είναι ανυποψίαστα και λέγοντας ευχαριστώ. Γιατί οι αρκούδες που γεράσαμε, το μόνο που έμαθαν να λένε είναι ευχαριστώ. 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 Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Τούτο το σπίτι με πνίγει. Μάλιστα, η κουζίνα είναι σαν το βυθό της θάλασσας. Τα μπρίκια, κρεμασμένα γυαλίζουν, σαν στρογγυλά, μεγάλα μάτια, απίθανων ψαριών. Τα πιάτα σαλεύουν αργά
σαν τις μέδουσες. Φύκια και όστρακα πιάνονται στα μαλλιά μου. Δεν μπορώ να τα ξεκολλήσω ύστερα. Δεν μπορώ να ανέβω πάλι στην επιφάνεια. Ο δίσκος μου πέφτει από τα χέρια άϊχος. Σοριάζομαι και βλέπω τις φυσαλίδες από την ανάσα μου να ανεβαίνουν. Και προσπαθώ να διασκεδάσω κοιτάζοντές τες. Και αναρωτιέμαι τι θα λέει αν κάποιος βρίσκεται από πάνω και βλέπει αυτές τις φυσαλίδες. Τάχα πως πνίγεται κανείς ή πως ένας δίτης ανιχνεύει τους βυθούς. Και αλήθεια, δεν είναι λίγες οι φορές που ανακαλύπτω εκεί στο βάθος του πνιγμού κοράλια και μαργαριτάρια και θησαυρούς ναυαγισμένων πλοίων. Απρόοπτες συναντήσεις και χτεσινά και σημερινά κυμελούμενα. Μια επαλήθευση σχεδόν αιωνιότητας. Κάποιο ξανάσασμα, κάποιο χαμόγελο αθανασίας όπως λένε. Μια ευτυχία, μια μέθη και ενθουσιασμό ακόμη. Κοράλια και μαργαριτάρια και ζαφύρια, μονάχα που δεν ξέρω να τα δώσω. Όχι τα δίνω. Μονάχα που δεν ξέρω αν μπορούν να τα πάρω. Πάντως εγώ τα δίνω. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Μια στιγμή. Να πάρω τη ζακέτα μου. Τούτο τον άστατο καιρό, όσο να είναι πρέπει να φυλαγόμαστε. Έχει υγρασία τα βράδια. Και το φεγγάρι δεν σου φαίνεται αλήθεια πως επιτείνει αυτή την ψύχρα. Άσε να σου κουμπώσω το πουκάμισο. Τι δυνατό το στήθος. Τι δυνατό φεγγάρι. Η πολυθρόνα λέω. Και όταν σηκώνω το φλιτζάνι από το τραπέζι, μένει από κάτω μία τρύπα σιωπή. Βάζω μέσα στην παλάμη μου απάνω. Να με κοιτάξω μέσα. Και αφήνω πάλι το φλιτζάνι στη θέση του. Και το φεγγάρι, μια τρύπα στο κρανίο του κόσμου. Μην κοιτάξεις μέσα. Είναι μια δύναμη μαγνητική που σε τραβάει. Μην κοιτάξεις, μην κοιτάχτε. Ακούστε με που σας μιλάω. Θα πέσετε μέσα. Τούτος ο ήλιγκος, ωραίος, ανάλαφρος. Θα πέσεις. Ένα μαρμάρινο πηγάδι το φεγγάρι. Ίσκοι σαλεύουν και βουβά φτερά μυστηριακές φωνές. Δεν τις ακούτε. Βαθύ. Βαθύ το πέσιμο. Βαθύ. Βαθύ το ανέβασμα. Και το αέρινο άγαλμα κρουστό μέσα στα ανοιχτά φτερά του. Βαθιά. Βαθιά. Η αμήλικτη ευεργεσία της σιωπής. Τρέμουσες φωταψίες της άλλης όχθης, όπως ταλαντεύεσαι μέσα στο ίδιο σου το κύμα. Ανάς ωκεανού. Ανάς ωκεανού. Ωραίος. Ανάλαφρος. Ο ήλιος του. Πρόσεξε. Θα πέσεις. Μην κοίτας εμένα. Εμένα η θέση μου είναι το ταλάντευο. Ο εξαίσιος ήλικος. Έτσι. Κάθε απόβραδο. Έχω λιγάκι πονοκέφαλο. Κάτι ζαλάδες. Συχνά πετάγομαι στο φαρμακείο απέναντι για καμιά ασπιρίνη. Άλλοτε πάλι βαριέμαι και μένω με τον πονοκέφαλό μου. Να ακούω μες στους στίχους τον κούφιο θόρυβο που κάνουν οι σωλήνες του νερού. Ή ψήνω έναν καφέ και πάντα αφηρημένη ξεχνιέμαι και ετοιμάζω δυο. Ποιος να το πιει τον άλλο. Αστείο αλήθεια. Και τον αφήνω στο περβάζι να κρυώνει. Ή κάποτε πίνω και τον δεύτερο. Κοιτάζοντας από το παράθυρο τον πράσινο γλόμπο του φαρμακείου. Σαν το πράσινο φως ενός αθόρυβου τρένου που έρχεται να με πάρει. Με τα μαντίλια μου, τα στραβοπατημένα μου παπούτσια, τη μαύρη τσάντα μου
τα ποίηματά μου, χωρίς καθόλου βαλίτσες. Τι να τις κάνεις? Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Φεύγεις. Καληνύχτα. Όχι, δεν θα έρθω. Καληνύχτα. Εγώ θα βγω σε λίγο. Ευχαριστώ. Γιατί επιτέλους πρέπει να βγω από αυτό το φεκισμένο σπίτι. Πρέπει να δω λιγάκι πολιτεία. Όχι, όχι το φεγγάρι. Την πολιτεία με τα ροζιασμένα χέρια της. Την πολιτεία του μεροκάματου. Την πολιτεία που ορκίζεται στο ψωμί και στη γροθιά της. Την πολιτεία που όλους μας αντέχει στη ράχη με τις της. μικρότητές μας, τις κακίες, τις έχτρες μας. Με τις φιλοδοξίες, την αγνία μας και τα γερατιά μας. Να ακούσω τα μεγάλα βήματα της πολιτείας. Να μην ακούω πια τα βήματά σου. Μήτε τα βήματα του Θεού. Μήτε και τα δικά μου βήματα. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Το δωμάτιο σκοτεινιάζει. Φαίνεται πως κάποιο σύννεφο θα άκρυψε το φεγγάρι. Μόνο μιας, σαν κάποιο χέρι να δυνάμωσε το ραδιόφωνο του γειτονικού μπαρ, ακούστηκε μια πολύ γνωστή μουσική φράση. Και τότε κατάλαβα πως όλη τούτη τη σκηνή τη συνόδευε χαμηλόφωνα η σονάτα του Σελινόφωνος. Μόνο το πρώτο μέρος. Ο νέος θα κατηφορίζει τώρα με ένα ηρωνικό και ίσως συμπονετικό χαμόγελο. Ένα συμπονετικό χαμόγελο στα καλογραμμένα χείλη του και με ένα συναίσθημα απελευθέρωσης όταν θα φτάσει ακριβώς στον Άη Νικόλα πριν κατέβει τη μαρμάρινη Το ξέρω! Απρόπτες Πως καθένας συναντήσεις μονάχος πορεύεται και στον χθεσινά έρωτα, μονάχος και στη σημερινά δόξη ή στο θάνατο. Άφησέ Το με να ξέρω. έρθω μαζί σου. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Γιατί αρκούδες πηγαίνουν. θα γελάσει. Ένα γέλιο δυνατό, ασυγκράτητο. Το γέλιο του δεν θα ακουστεί καθόλου ανάρμοστα κάτω από το φεγγάρι. Ίσως το μόνο ανάρμοστο να είναι ότι δεν είναι καθόλου ανάρμοστο. Σε λίγο νέος θα σωπάσει, θα σοβαρευτεί και θα πει: Η παρακμή μιας εποχής. Έτσι, ολότελα ήσυχος πια θα ξεκουμπώσει πάλι το πουκάμισό του και θα τραβήξει το δρόμο του. Όσο για τη γυναίκα με τα μαύρα, δεν ξέρω αν βγήκε τελικά από το σπίτι. Το φεγγαρόφωτο λάμπει. Λάμπει ξανά. Και στις γωνιές του δωματίου οι σκιές φύγγονται από μια αναβάσταχτη μετάνοια, σχεδόν οργή. Όχι τόσο για τη ζωή, όσο για την άχρηστη εξομολόγηση. Ακούτε? Το ραδιόφωνο συνεχίζει.
έπαιξε πιάνο η Δήμητρα Γιακουμάκη, φοιτήτρια πλέον. Σκηνοθετικές προτάσεις και έπαιξαν η Αλέξια η Αγαπάκη, επίσης φοιτήτρια πλέον, η Μαρία Ισπυριδάκη και ο Γιώργος Αυγουστουλάκης, μαθητές της Δευτέρας φέτο, αφηγητής ποιητής, ο Θοδωρής ο Κώτας, και εγώ η Αρκούδα. Η Μαριάνθη Κοκολάκη που ήταν η ψυχή μαζί με τα παιδιά, του στήριξε όλη τη χρονιά για να μπορέσουν να βγάλουν. Τα παιδιά επέμεναν βέβαια, αυτά έφτιαξαν και όλα τα βασικά κομμάτια της σκηνοθεσίας, της μουσικής. Η δική μας συμμετοχή ήταν υποβοηθητική μόνο στα παιδιά. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε το Δήμο Ηρακλείου για τη φιλοξενία του στο χώρο. Να ευχαριστήσουμε το σχολείο μας, το 5ο Λύκειο που όλους μας αντέχει στη ράχη του. Να ευχαριστήσουμε τον Δημήτρη τον Χατζάκη για τους υπέροχους φωτισμούς του. Τον συνάδελφο τον Σωτήρη τον Κουκούση για τη βοήθειά του. Προσωπικά να ευχαριστήσω την καλή μου φίλη τη Μαρία τη Γρατσία για την υπέροχη φωτογραφία της. Και ευχαριστούμε όλους εσάς που ήρθατε και μας τιμήσατε. Καλό καλοκαίρι.